σε αυτό το διπορικό έχουμε αλλάξει και οδηγό. Τον έχουμε λίγο πιο έτσι, αυστηρό, ό,τι βλέπετε, και για γέρνα λίγο να δείτε το γυαλί ο κόσμος, έτσι. Κώστας Φασούλας, εκ. Καλαριτών. Δεν πήγαμε Καλαρίτες, φτάσαμε. Σχεδόν, αλλά ετοιμάζουμε και εκεί ωραία πράγματα. Και τώρα πάμε πού? Φαρμάκι πάμε. Περνάμε μέσα σε Φαρμάκι. Τελικά πού πάμε? Για βουνό, Στο βουνό, στον Αμάρτη. Τι είναι εκεί, τι θα δούμε εκεί? Εκεί θα βρούμε ένα στρωμένο μέρος χρήσιμα. Ένα εξοκλήσιο είναι εκεί. Έχει ωραία δημοσία. Τέλεια. Πόση ώρα είναι από εδώ τώρα? Κάνα δεκάλεπτο. Όταν ανεβαίνεις στα βουνά, όταν γυρίζεις τέτοια συναντάς χελονίτσες. Ήρεμα να μην την τρομάξουμε. Ακούστε πάλι ακακίες, κέδροι και βελανιδιές γύρω γύρω. Όλα έχουν τη σημασία τους. Έχει προνοήσει φύση για τα πάντα. Κοιτάξτε πίσω, σαν μικροδάσους. Δείτε. Razón para vivir era ella. Perdí la razón, fin de la historia. A ver si hacer frío me enseñas. Intento borrar las memorias. A veces la bala se empeña en que pase por su trayectoria. Si las emociones son venas, ahora estoy sufriendo una embolia. Y estoy pensando de nuevo si en verdad fuiste tan importante. Escribo otro tema de mierda, lo hice de nuevo. Es como cortarme, de buscar friends. 1200 metra ipsómetro. 1209. Καμβούνια όρη. Καμβούνια όρη. Ο κόσμος εδώ τώρα έρχεται. Είναι φυσικό. Αμάρμπεϊς. Είναι φυσικό κάλος. Έρχεται ο κόσμος εδώ και την πέφτει. Πρώτο μαγιά όταν έχει. Καταρχάς έχει τρομερή δροσιά. Βάζει τις πισταριές του, βάζει τις φωτιές του, ψήνει. Βλέπει όλο αυτό εδώ. Δείτε. Δείτε πίσω, δείτε δεξιά, δείτε αριστερά. Καθίστε σπίτια σας. Εγώ δεν το λέω. Καθίστε σπίτια σας, μην βγαίνετε έξω. Έξω είναι η ζωή, στη φύση. Είμαστε στο τρανό του Ίσιμα. Στο? Το μεγάλο του Ίσιμα. Το τρανό του Ίσιμα. Τρανό. Το τρανό του Ίσιμα. Το μεγάλο του Ίσιμα. Ναι. Το Βιέτσκα. Στον Αμάρμπη. Αμάρμπης. Αμάρμπης. Για πες μας εδώ τώρα για τον Αμάρμπης. Γιατί Αμάρμπης? Κάτι τώρα τουρκικό είναι αυτό. Τούρκοι του είχαν. Όλα αυτό σε κάθε χώρα τουρκικά είναι. Έχουμε ακριβώς, είμαστε στο υψηλότερο σημείο. Όχι. Όχι. 1600. Α, είναι το άλλο απέναντι, ναι. Εδώ το πάνω. Το πάνω. 1600. Και γύρω τι βλέπει κανείς? Όλα τα χωριά. Όλα τα χωριά της Ελασσόνας. Ναι. Της Ελασσόνας. Δεν υπάρχει εδώ Θεσσαλικός κάμπος, δεν φαίνεται. Είναι πίσω από τα βουνά. Ναι, πίσω. Η Μιλούνα φαίνεται. Η Μιλούνα. Ναι. Πίσω από τη Μιλούνα. Από πάνω φαίνονται όμως. Παππού. Λέγε. Ερχόσουν να δω. Τι είχες, πρόβατα, τι είχες? Εγώ, τι λέει, είχα εγώ. Πόσες φορές το γύρισα το φωνό εδώ, όλα μέχρι κάτω. Αγροφύλακας ήμουν. Αγροφύλακας, σαν τον παππού μου. Τι λες τώρα, ρε εσύ. Πάνε αγροφύλακες, δεν υπάρχουν πια. Και έρχεται κόσμος τώρα εδώ και ψήνει και κάνει και αράζει, ε. Πρωτοχρονιά εδώ είμαστε. Πρωτομαγιά. Πρωτοχρονιά είσαι σπίτι. Άμα είστε πρωτοχρονιά εδώ. Ήταν μεγάλο λάθος που κατήργησαν την αγροφύλακη. Ναι. Κάθε μέρα κλειψίματα. Ακούγονται τα καταργήθηκε η αγροφυλακή. Γυρνούσαμε όλη τη νύχτα. Πάμε, κάνουμε όλα. Πάμε εκεί. Ανά δυο πανάμι παρέα. Ξενυχτούσαμε μόνο και μόνο για τα κεφάλια. Εγώ έμαθα όμως ότι πέσει καλή φλουέρα. Α, δεν ξέρω. Αβγάλτε την.
Δεν ξέρω να μπέξω μα. Μη σου πει φλέρα. Όχι. Πόσα χωριά έχει όλη η Ελασσόνα και πόσα βλέπουμε από εδώ? Παρχαία Ελασσόνας έχει 72 χωριά. Έχει 72 χωριά, η μεγαλύτερη επαρχία της Θεσσαλίας πρέπει να είναι. Και εμείς από εδώ ποια βλέπουμε τώρα ακριβώς απέναντι? Βλέπουμε Γιανωτά. Γιανωτά. Άζωρο. Άζωρο. Ναι. Φαρμάκι. Φαρμάκι. Σαπουρνιά. Σαραντάπουρο. Δολή, Πίθιο, Γεράνια, Λόφου. Πώς θα θυμάσαι, μην αγχώνεσαι. Ναι. Αυτά. Βερδικούσια. Α, Βερδικούσια. Η Κρανιά. Η Κρανιά φαίνεται από πάνω. Τώρα. Από πάνω. Τώρα έχουμε περάσει το Φαρμάκι, ναι. Πάμε προς Βουβάλα, ναι. Και στο ενδιάμεσο έχουμε αυτόν εδώ τον ταμιαυτήρα, αυτή τη μικρή λιμνούλα, φράγμα, πώς να το πούμε, το οποίο πότε έγινε εδώ? Έγινε περίπου το 20 χρόνια. Έχει 20 χρόνια και παίρνει νερό όλη η περιοχή, ε? Όχι, μόνο το χωριό αυτό. Μόνο το χωριό. Αλλά δεν φτάνει, είναι έλλειμμα. Πού χρησιμεύει αυτό το νερό? Στα δέντρα. Στα δέντρα. Παίρνουν, ποτίζουνε. Δεν μιλιές, αχλαδιές. Όχι, όλα τα δέντρα. Άμα δεν ποτίζουν, δεν παίρνουν παραγωγή. Τέλος. Τέλος. Φρουτοσαλάτες έχετε φάει πολλών και διαφορετικών ειδών. Τέτοια φρουτοσαλάτα που σας ετοιμάζω εγώ, σε λουτρό, πραγματικά σε λουτρό από τσάι, όχι. Πάμε. Φρουτοσαλάτα χωρίς μήλο και χωρίς μήλο ζαγορίν γίνεται? Δεν γίνεται. Κόβουμε το μήλο σε ζαράκια, τόσο όσο, για να τα παίρνουμε με το κουτάλι μας. Καθαρίζουμε και μια μπανάνα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πιο εύκολο φρούτο από την μπανάνα σε καθάρισμα. Αλήθεια τώρα. Και αυτό σε ζαράκια. Φραουλάρες. Δείτε φράουλα, τούμπανο. Είναι και της εποχής τώρα. Αγαπάμε φράουλες, αγαπάμε berries που θα βάλουμε μετά. Θα τη βάλετε αυτή στο ψυγείο με το iced tea ροδάκινο που έχω εδώ. Θα την αφήσετε κανένα μισάωρο και θα την απολαύσετε όπως σας γουστάρει. Πάμε μέσα. Λίγα berries. Δείτε χρώματα, η άνοιξη στο πιάτο μας. Πάμε να βάλουμε παγωμένο αιστεί ροδάκινο. Το δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να βάλετε λεμόνι, ό,τι σας αρέσει. Εδώ είμαστε. Ψυγείο.
ιδανικά μισή ώρα. Στο δρόμο μετά την Ελασσόνα και προς τα χωριά πάνω, πίσω μου το Μουσείο Μάχης Σαραντάπορου, ευελπιστώ ότι θα μας ανοίξουν για να μπούμε μέσα, γιατί μιλάμε για την ιστορική μάχη του Σαραντάπορου και πρέπει να δούμε και να γνωρίσουμε για άλλη μια φορά την ιστορία μας. Την 6 Οκτωβρίου, με την κατάληψη της Ελασσόνας και της Δεσκάτης, ο τουρκικός στρατός, με ακμαίο ακόμα το φρόνημα και με πίστη στην αδιαφιλονίκη τη μέχρι τη στιγμή αυτής της υπεροχής του, συμπτύσσεται μαχόμενος προς την κύρια γραμμή αντίστασης επί της τοποθεσίας Σαρανταπόρου. Η εσπέρα της 8ης Οκτωβρίου βρίσκει τον προελάβροντα ελληνικό στρατό πρώτης τοποθεσίας Σαρανταπόρου με την εξής διάταξη. Η πρώτη μεραρχία, υπό το στρατηγό Μανουσογιαννάκη στην Κοκκινόγη. Η δεύτερη μεραρχία, υπό το στρατηγό Καλάρη στο ύψομα 385 ανατολικά του Λικουδίου. Η τρίτη μεραρχία, υπό το στρατηγό Δαμιανό στο Λικούδι. Η τέταρτη μεραρχία, υπό το στρατηγό Μοσκόπουλο στα Γιανοτά. Η πέμπτη μεραρχία, υπό το συνταγματάρχη Ματθεόπουλο στο Λουτρό. Η έκτη μεραρχία, υπό το συνταγματάρχη Μιλιώτη Κομνηνό στο Πετρωτό. Η έβδομη μεραρχία, υπό το συνταγματάρχη Κλεωμένη στη Λάρισα. Η ταξιαρχία Επικού, υπό το συνταγματάρχη Σούτσο και το απόσπασμα Ευζώνου του συνταγματάρχη Γενάρη στη Δεσκάτη. Το απόσπασμα Ευζώνου του αντισταγματάρχη Κωνσταντινοπούλου στα Καλύβια. Και τέλος το Γενικό Στρατηγείο στην Ελασσόνα. Δίχως ανυπέρβλητο φαντάζει το ορεινό συγκρότημα, καθώς το αντικρίζει κανείς αυτό το φθινοπορεινό απόγευμα. Από ανατολή το Τιτάριο Όρος και από τη Δύση τα Καμπούνια προστατεύουν και ισχυροποιούν την άμυνα στην τοποθεσία Σαραντάπορου. Αποτελείται από ένα συγκρότημα τριών κτηρίων, στα οποία περιλαμβάνονται το κυρίως κτίριο, το Χάνι του Χατζηγόγου, το Στρατιωτικό Μουσείο της Μάχης του Σαραντάπορου και ένα ισόγειο κτίσμα με το πεταλωτήριο και τον στάβλο. Τα δύο εσωτερικά δωμάτια που λειτουργούσαν ως μικροστάβλος και πεταλωτήριο στο τότε Χάνι έχουν αναπαλαιωθεί και είναι επισκέψιμα για το κοινό. Το ισόγειο του ίδιου κτηρίου αποτελείται από τρεις αίθουσες. Στην αριστερή πλευρά της εισόδου βρίσκεται το δωμάτιο στο οποίο κατέλησε ο Κωνσταντίνος, όπου υπάρχει και προσωπογραφία του, τα αντικείμενα πάνω στο γραφείο, ένα μπρούτζινο μελανοδοχείο με το στυπόχαρτο, το φανάρι και το καντήλι. Αποτελούν αυθεντικά κοιμήλια που χρησιμοποίησε ο αρχιστράτηγος του ελληνικού στρατεύματος και αποπνέουν την ατμόσφαιρα της εποχής εκείνης.
χώρος του ισογείου συμπληρώνεται από την κουζίνα με όλα τα μαγειρικά σκεύη της εποχής. Ο πρώτος όροφος αποτελείται από μια ενιαία ευρύ χωρή αίθουσα που αποτέλεσε το χώρο των συσκέψεων του επιτελείου και σήμερα λειτουργεί ως αίθουσα οπτιοακουστικών μέσων και προβολής ντοκιμαντέρ. Στην είσοδο του κυρίου Στυρίου, Χάνη Χατζηγόγου, δεσπόζουν οι πρωτομές του τότε αρχιστράτηγου Διαδόχου Κωνσταντίνου αλλά και του τότε πρωθυπουργού Ελευθερίου Βενιζέλου, καθώς και μια μαρμάρινη πλάκα με εγχάρακτα τα ονόματα των ελληνικών μεραρχιών που έλαβαν μέρος στη μάχη. Στρογγυλά μανιτάρια, αν είναι πολύ μεγάλα στα 4, αν είναι σαν και αυτά στα 2 ακριβώς. Χοντροσπασμένο πιπέρι μπόλικο στο ελαιόλαδο και τα αφήνουμε να κάνει αυτό που βλέπετε τώρα, να φρίζει και να βγάλει τα αρώματά του κοινώς να τα απελευθερώσει και να γίνει ακόμα πιο spicy και πιο αρωματικό το φαγάκι μας ή τη γανιά μανιταριών. Μόλις δείτε ότι αχνίζει το λάδι μέσα τα μανιτάρια. Θα σταματήσετε να ρίχνετε όταν πέσει η θερμοκρασία του λαδιού. Εδώ είμαστε κομπλέ. Μπόλικο μαϊντανό για το τέλος, να φρεσκάρουμε και να αρωματίσουμε. Τώρα αλατίζουμε, όταν αρχίζουν να μυρίζουν τα μανιτάρια, σαν να ψήνονται. Τώρα θα τα γυρίσουμε, δείτε. Ωραίο χρώμα. Πάστα σκόρδου, τσίπουρο ή ούζο με γλυκάνισο. Μαϊντανό, σβήνουμε με λάιμ και αφήνουμε να γλασάρει. Όπως είναι ζεστό, θρηματίζουμε φέτα και σερβίρουμε σε ένα ωραίο σαγανάκι με μπόλικο ψωμί. Ο απόλυτος μεζές. Κυρία Ιωάννα, είμαστε στο φαρμάκι Ελασσόνας, καμιά ώρα, μία μισή από τη Λάρισα για όσους δεν έχετε έρθει, ωραίος προορισμός, και θα μου κάνεις μια εύκολη πίτα να την πω. Μπομπότα. Μπομπότα που την κάνανε. Την λέμε και τυρόπιτα χωρίς φύλλο. Α, τυρόπιτα χωρίς φύλλο. Ανοιχτή τυρόπιτα. Με λίγα υλικά. Μέσα σε αυτό το μπολ ένα κουταλάκι αλάτι μη χοντρό είναι αυτό. Ναι, ναι. Νερό. Νερό μία κούπα. Δύο κούπες. Το αλεύρι πόσο είναι, ένα κιλό. Δύο κούπες, περίπου μπορεί αναλόγως. Αυτό τώρα το βλέπεις με το μάτι. Βλέπουμε και με το μάτι. Τρεις. Τώρα άμα θέλουμε την κάνουμε λίγο πιο χοντρή, βάζουμε και τέσσερις κούπες. Ωραία. Μετά βάζεις το αλευράκι. Αφού συμπληρώσεις και το νερό το υπόλοιπο. Α, εγώ νομίζω τα λέει το τυρί. Γιατί πρώτα το τυρί. Έτσι.
Έτσι μας κάνεις, βες. Έτσι τους συνηθίσαμε να το κάνουμε. Και μετά ρίχνουμε το όλε και λίγο λάδι. Ελαιόλαδο. Σιγά σιγά μέσα στο αλεύρι να πούμε ότι έχεις βάλει και ένα, ναι, φακελάκι baking powder. Ένα φακελάκι baking. Και ρίχνεις σταδιακά μέχρι να δεις εσύ το χυλό σου. Ξεκινάς. Κουταλάτα. Με το κουτάλι συνήθως. Ποιος ξέρει τώρα πόσες πίτες έχεις κάνει. Οπότε το ξέρεις. Συνήθως με το μάτι. Με το μάτι. Έτσι δουλεύαν οι νοικοκυρές παλιά. Με το μάτι δεν το ζυγίζω ποτέ το αλεύρι τώρα για μπουμπότα. Και ψήνουμε σε φούρνο. Σε φούρνο μέτριο, στους 200 βαθμούς, για μία ώρα, πάνω κάτω. Έτσι το θέλουμε το χυλό, ε. Ε, ναι. Αυτό, όχι πολύ λευστό. Όχι πολύ πολύ. Mm. Λαδώνεις τα ψή. Βέβαια. Μπράβο. Είναι προς αλλιώς. Λαδάκι από κάτω. Και δεν είπαμε πέραν, θέλουμε το φούρνο προθερμασμένο πάντα, ε. Ξεχάσαμε. Εμπειράζει, τον έχουμε προθερμάνει τον άλλον. Το δίπλα. Άλλη θα πάει παντού. Είναι έτσι κολλώδες, ωραία. Δεν ρίχνεις τίποτα από πάνω. Σουσάμια και τέτοια. Ε, σουσάμια φέτα, συνήθως όχι, σε αυτό δεν βάζω. Τώρα άμα θες, καλά όχι, δεν εγώ τα όχι. Όχι. Ραντίζεις ελαιόλαδο. Πιάσεις και ωραία κρούστα, ε. Ναι. Πάμε φούρνο και τα λέμε όταν είναι ψημένοι. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι έτοιμη για φούρνο. Να είστε καλά. Μπίο, ε. Πω πω φούλε, μπίο, μπίο. Μπίο. Κοίτα κεράσια. Ποιο μπίο λέγεται. Κοιτάξτε τα κεράσια. Αγριοκέρασα, πετροκέρασα. Ρε φίλε. Ωραία, θα αρπάξω μερικά. Πάλι, πάλι. Ωραία, τον πιάζει με την ουσά. Έλα μετά που... Καλή τελεία, ούτε πλήσιμο τίποτα. Όχι, όχι, είναι καθαρά, δεν υπάρχει. Εν τω μεταξύ, έχουμε δρόμο, μη μας έχουν κάνει επεισόδιο στο δρόμο. Τι επεισόδιο? Για τα κεράσια... Καταρχήν είναι... Δεν έχει πουρνάρια να κρυφτούμε. Λοιπόν, καταρχήν είναι καθαρό, δεν έχει... Οπό. Είναι και ξινούχι, ωραίο. Τρώσε. Μόνο... Αλλά δεν ορίμασαν ακόμα. Μένα έτσι παρέσουν ξινά. Κορόμπλα έχει. Κορόμπλα όχι, δεν έχω. Τσάγαλα. Κορόμπλα. Όχι, όχι, το γουριό. Πώς τη λέγανε την έκφραση παλιά. Ότι μότι τσάγαλα με γιαούρτι. Ξέρεις αυτό. Όχι. Εμείς το λέγαμε. Ότι μότι τσάγαλα με γιαούρτι. Φύγαμε. Είσαι έτοιμος. Πάμε. Τελικά, κυρία Ιωάννα, καμιά ώρα και, ε. Ναι. Ήταν και μεγάλο το ταψί. Μία ώρα παραμόνω. Και πάμε για κοπή. Πάμε να κόψω. Αυτό είναι. Ακούγεται ότι είναι σωστά ψημένη. Θα το χράτσι, χράτσι, χράτσι. Κορόμιλα δεν έχουμε ακόμα. Μπομπότα έχουμε πάνω στην κορομιλιά. Και περιμένω να μου φέρουν τώρα να δοκιμάσω. Για να είμαι όπως πάντα αυστηρός κριτής. Μέχρι στο 10 βάλω 11. Έρχεται. Δείτε την. Σαραβανή είναι. Δυναμωτική, ε. Θα πάρουμε λίγο βουνό. Πολύ καλή. Ευχαριστούμε, κυρία Ιωάννα, γεια! Μα ο κύριος ήταν πού. Θα κάνεις μελαχρινή την επόμενη φορά. Βεβαίως. Καριδόπιτα ή μελαχρινή. Εγώ τη λέω μελαχρινή. Γιατί είναι... Άς λένε καριδόπιτα, εγώ μελαχρινή έχω. Γιατί και μάνα μου μελαχρινή τη λέει. Μελαχρινή τη λέω. Πώς περνάτε εδώ στο χωριό. Έλα. Σήμερα τι μαγείρεψες. Είναι συνηθισμένα. Παστίτσιο τα εγγόνια. Α, ναι. Παστιτσάκι σήμερα. Παστίτσου, έγινε, να είσαι καλά. Τώρα. Λοιπόν, δεσμεύτηκες τώρα. Θα κάνουμε μελαχρινή κάποια στιγμή. Βεβαίως θα κάνουμε. Γεια. Γεια.
φτάσει Άζωρο. Άλλο ένα μικρό γραφικό χωριό εδώ της Ελασσόνας. Ένα γρήγορο καφέ. Θα πάμε να δούμε και υπέροχη θέα. Μου έχουν υποσχεθεί ότι ακριβώς πίσω το καφέ έχει ωραία θέα. Δεν ξέρω τι ακριβώς εννοούνε. Αλλά εγώ θα πάω. Λέω όχι. Καφέ θα δείτε που θα πιούμε κάτω από τον πλάτανο. Και ο παππούς θέλει να μου πάει και στα Μελίσια, ε! Θα μου πας στα Μελίσια, παππού! Ναι. Μετά είναι παρακάτω! Ναι. Τσάγαλα, πού θα βρούμε! Ναι. Παντού τσάγαλα! Αγγουριές, εδώ από όλα τα καλά πουλάει ο άνθρωπος. Α, και ντομάτα. Εκτός από μέλι, ετοιμάζετε και τις κυψέλες από την αρχή όλο το κομμάτι? Όλη η ώρα. Η διαδικασία πώς γίνεται δηλαδή? Η κυψέλη. Ναι. Δέλουμε, μας φέρει κουτί έτοιμο. Έτοιμο κουτί. Τα φέρει, εμείς τα φτιάχνουμε τα πολλά, τα καρφώνουμε μοναχή μας. Ναι. Τα βάζουμε στις γουνές. Η διαδικασία έχει όλες τις γουνές, έχει πολύ δικαιή διαδικασία. Αυτή νομίζω ότι βγαίνει έτσι και το μέλι. Για να είναι καθαρό τα πράγματα κλπ. Βάψιμο κανονικά, συντήρημα. Καταρχήν έχει φλόγιστρο ταυτόνασα. Λόγιστρο. Τα πολυμάρια, όλα. Και το κάνει στο χέρι αυτό μέσα το. Όλο. Τα, όλο, ε? Όλο. Όλο από την αρχή. Βάζει τα τσιλάρα μέσα. Ποιο την ξεκίνησε με τη δουλειά, εσύ? Ε? Εσύ? Όχι, ο γιο. Ο γιο, ε? Εγώ δεν μπορούσα, παραδόθηκα. Ναι, παραδόθηκε. Και μελάκι βλέπω, ωραίο πίσω. Για φέρε ένα μέλι να δοκιμάσουμε. Πόσα μέλια, τι μέλια βγαίνουν εδώ? Βγαίνει πευκόμελο, μαύρο, το μαύρο είναι τέλειο. Αυτό εδώ. Ναι. Και το κίτρινο βγαίνει μετά. Και το ανθόμελο. Ανθόμελο βγαίνει την άνοιξη, μια κακία, μια τέτοια πράγματα. Αυτό είναι πευκόμελο? Αυτό όχι, αυτό μάλλον πευκόμελο. Πευκό είναι και όπου κλαδί μπορεί να έχει μέσα. Σε ευχαριστώ για την παρέα, σε ευχαριστώ για την βόλτα και, εγώ και θα έρθω να φάμε και να μαγειρέψουμε αγριογούρνο. Όπου τη θες, όπου και τώρα να δεν ξέρω. Το α, χειμώνα. Να πιάσει χειμώνα, να τη σηκώνει το κρύο. Τα κυνήγια. Να σηκώνει το κρύο. Α, ας τα κυνήγια. Να κυνηγάνε τα βρούνα και να στείλει την κάμερα εκεί να βλέπει. Έτσι. Άντε φυλάκια. Άντε. Για τη χαβανέζικη σάλτσα μπάρμπεκιου θα χρειαστούμε μια ωραία μπάρμπεκιου όπως έχω εδώ της Βίο Σαλ και θα βάλουμε μέσα σε ένα μπόλι πιάτο την ποσότητα που σας δίνω στα υλικά. Χυμό ανανά. Χυμό από λάιμ. Μπούκοβο ή πιπέρι καγιέν. Πάμε αλάτι, αν θέλετε και πιπέρι και ψιλοκόβουμε φρέσκο κολιάνδρο. Ανακατεύουμε και βάζουμε στο ψυγείο. Την υφή τη φτιάχνετε και τη βλέπετε ανάλογα με τα γούστα σας. Για τη σαλάτα μπορούμε να βάλουμε και μάγκο όριμο και ανανά. Εγώ το μάγκο που βρήκα δεν μου άρεσε, οπότε βάζω μόνο ανανά, ψιλοκομμένο, κονσέρβα ή και φρέσκο, μέσα σε ένα μπολ. Αρχικά, χυμό από λάιμ. Ψιλοκόβουμε μια τσίλι πιπεριά, ιδανικά κόκκινη.
ψιλοκόβουμε πλατή φιλοβασιλικό, λίγο ελαιόλαδο, νοστιμίζουμε με καλό αλάτι, ανακατεύουμε, βάζουμε και αυτή στο ψυγείο, ψήνουμε τα λουκανικάκια και στείλουμε ωραία χοντοκάκια ή αν δεν σας αρέσει η λέξη hot dog, η έκφραση μάλλον, sandwich. Έμαθα, έμαθα, φτιάχνεις τα μάρια. Ναι. Τι στα μάρια ρε, πάρε φωτογραφία εδώ ρε. Θα μου δείξεις. Πάρε φωτογραφία εδώ ρε. Ήπκες κανένα κρασί σήμερα, έφαγες κανένα ζε. Κάμε κι άλλα. Πάμε, πάμε, προχώρα. Προχώρα, έλα εδώ ρε Βασίλη. Έτσι σε θέλω. Ούτε στη Σαμαριά είμαστε, ούτε στη Σαμαρίνα, αλλά θα σας δείξω το μοναδικό, μοναδικό σε. Τέλος. Ο καλύτερος, ο μόνος. Ο καθηγητής, ο Πρίτανης. Ο Πρίτανης του Σαμαριού. Ο Λευτέρης. Ο Νατσούλας. Νατσούλας. Ο Νατσούλας. Με τον... γιώτο του Στέφου. Από πότε φτιάχνει Σαμάρια. Από πότε, από το 30 ήταν ο παππούς μου, ο πατέρα μου. Και έρχεται το παιδί. Ναι. Α, πάρει και φωτογραφία τα μάξι εκεί πέρα. Περίμενε. Δε, από το 1900 και πόσο. Από το 1936 ήταν ο παππούς. Θέλω καλό φαΐ. Κάτω, σύρβε. Θέλω καλό φαΐ. Τι καλά, άναψε φωτιά. Άναψε φωτιά τώρα. Ψήνουμε και πάω. Πάει, πάει. Άρα εσείς είστε μερακλείδες. Πες μου λίγο τώρα, γιατί, ναι. Γιατί γραφτιώσα. Γιατί έχει το όνομα του Μουλάρη. Από το Μουλάρη. Ναι, άμα δεν έχει το όνομα του Μουλάρη, πού να το βάλει. Πώς ξεκίνησε τώρα και σου ήθελε να φτιάχνει τα μάρια. Εγώ. Ναι. Ήταν ο παππούς μου, ήταν ο πατέρα, είμαι εγώ και τώρα είναι ο γιος μου. Μπράβο. Και διαδικασία είναι δύσκολη. Πολύ δύσκολη. Ε. Πολύ και φτιάχνουν δύσκολη. Ακόμα τα μάρια. Αληθώς ο κύριος. Έχω τον παπά και μου λέει τα είναι μερακλής και μας έχει εμένα. Και εμείς βλέπουμε. Εσύ είσαι μερακλής. Και το και ο μερακλής και ο Σιμταλής. Λοιπόν, γιος. Χορεύει ο μερακλής. Τα σαμάρια πού τα πουλάτε. Σε όλη την Ελλάδα. Παντού. Να πούμε τώρα κάτι. Ναι. Πέρα από τη Θεσσαλία. Πουθενά. Έχω πάει σε κουδουνά στην Άμφισσα που πουλάει και Θεσσαλία και ναι. Εμείς παίρνουμε δέρμα. Από πάνω στα Παλαιτήθηκα εκεί πέρα. Πήγα και εκεί πήγα. Στα Βρυσοδιψία. Μαρινόπουλο. Μπράβο, στα Βρυσοδιψία πήγα. Στην παλιά την πόλη, ναι. Ναι, έχω πάει εκεί, έχω πάει, ναι. Ναι, εγώ από εκεί πέρα. Α, πούμε λίγο τη διαδικασία, είναι μέσα. Άγιον Όρος. Ναι. Άγιον Όρος. Άγιον Όρος πήγα. Έλα πιο μέσα, έλα πιο μέσα. Άγιον Όρος πού πήγες, ποια περιοχή. Πήγα μονή. Πού πήγα. Προφητηλία. Στο Ραγιόρι. Σε κελί πήγα, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Θα πάμε μέσα. Για πάμε μέσα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Λοιπόν. Αν δείχνει το εργαστήρι. Προχώρα. Λοιπόν.
χαρά και τιμή που βρίσκεσαι εδώ πέρα. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ, αφού αυτοί οι άνθρωποι μου αρέσουν, οι άνθρωποι που κρατάνε ακόμα τις παραδόσεις. Έχεις βρει απροτήμαστος. Δεν πειράζει, αυτά είναι καλά. Είμαστε στην αρχαία Περαιβία. Στην αρχαία Περαιβία. Ναι. Από εδώ ξεκίνησε ο Άζωρος, που είναι το χωριό μου, ήταν πιδελιούχος της Αργό. Αυτοί που πήγαν με τον Ιάσουνα. Mm-hmm. Και ο Μάτης Μόμψος. Έχουμε δύο στοιχεία εδώ πέρα που τέλος πάντων αρχαιολογικά έχουμε τιμή. Με έντονο ενδιαφέρον. Ναι, να τους υμνούμε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, και είμαστε τώρα στο ναό του Σαμαριού. Λοιπόν, εδώ είναι η παράδοση. Έτσι. Εδώ είναι η παλιά Ελλάδα. Παλιά Ελλάδα. Όπως σήμερα έχουν τα Porsche, τα Mercedes και τα άλλα, παλιά είχαν αυτό. Το Σαμάρι. Το Σαμάρι. Το Σαμάρι. Τι ήταν το Σαμάρι? Το Σαμάρι ήταν ο οδηγός. Η ξεκούραση. Η ξεκούραση. Το αυτοκίνητο του τότε. Η πολυτέλεια στον καθέναν. Ναι. Η πολυτέλεια στον καθέναν. Δηλαδή, ό,τι γινόταν σε μεταφόρα, σε οτιδήποτε ξέρω εγώ, ήταν πάνω στο Σαμάρι. Εντάκη, πώς ξεκινάει όλη η διαδικασία? Η διαδικασία ξεκινάει. Όπως είναι το Σαμάρι, δείξε μου. Λοιπόν, μπράβο. Λοιπόν, αυτό είναι το δέρμα του. Αυτό γίνεται από τράγο. Ξεκινάμε με το δέρμα από τράγο. Τράγο. Λοιπόν, πάμε. Αυτό είναι η στρομακιά του. Το μαλλί του, ναι, είναι από γίδινο. Που πέφτει πάνω για να μην, ναι, να μην το κουράζει το ζώο κτλ. Ακριλικό δεν μπαίνει. Τελείωσε. Μπήκε ακριλικό, το κάψες. Το κάψες. Τελείωσε. Λοιπόν, παραδοσιακά ήταν ο προπάπους μου, βαρέλια, τσαρούχια, τέλος πάντων οι παλιοί τα κάνανε όλα. Σήμερα εγώ βάσει σε αυτές τις μεθόδους που μου δίδεξαν οι παππούδες μου, συνεχίζω. Υπάρχει ακόμα κόσμος που ενδιαφέρεται και παίρνει. Βεβαίως, ναι, βεβαίως, βεβαίως. Υπάρχει. Υπάρχει κόσμος, αλλά... Χρονοβόρο, πόσο καιρό κάνει να φτιάξει ένα σαμάρι, πόσες μέρες? Τουλάχιστον τρεις μέρες. Τρεις μέρες. Τρεις μέρες. Αλλά πρόσεξε να δεις. Σήμερα είναι πολυτέλεια, γιατί οι κτηνοτρόφοι 4x4 τελειώσανε. Μόνο πάμε στην πολυτέλεια τώρα. Η παραδοσιακή είναι εδώ. Είναι εδώ. Σε περιοχές που δένουν ακόμα... Δεν μπορούν ξέρω εγώ τα μηχανήματα να μπουν μέσα. Εξακολουθεί το Σαμάρι να είναι το πρώτο είδος ζήτηση. Ναι. Λοιπόν, πάμε στο ξύλο. Αυτά είναι τα ξυγκυλιστάρια. Με αυτά ξεκινούσανε. Είναι το παραδοσιακό που κόβανε το ξύλο. Ξυγκυλιστάρια. Αυτό είναι ένα εργαλείο, μη σου πω, 100 χρονών. Για γύρισε να το δούμε λίγο έτσι. Μπράβο. Εδώ. Αυτά είναι το προπάπου μου ακόμα. Κοιτάξω για εθήμιο. Εδώ, αυτό δεν παίζει. Δηλαδή το σφίγγεις ανάλογα με τι θέλεις να κόψεις, με τι φορά θέλεις να κόψεις με το πριόνι σου. Δηλαδή θέλεις την ευθεία, θέλεις τα πλάγια. Δηλαδή δίνεις στροφές εδώ πέρα. Ναι. Δίνεις στροφές και αυτό πάει μόνο το κάτω. Το πριόνι πάει μόνο του. Θες να πάει λοξά, θες να πάει στα ίσια, κόβεις και βγάζεις το ξύλο που επιθυμείς. Τρίτη λοιπόν, γενιά, έτσι τώρα. Τέταρτη γενιά. Πάμε τώρα, είναι η παΐδα το ξύλο. Είναι αυτή που κάθεται ο άνθρωπος. Ο καβαλάρης. Λοιπόν, εμείς με νερό και φωτιά τη δίνουμε την ανάλογη κλίση. Δεν γίνεται αλλιώς. Το στρώνετε, το φέρετε και που θέλετε. Ναι, με νερό και φωτιά. Άμα δεν δώσει νερό και φωτιά, δεν πέρασε αυτή την καμπύλη, δεν κάνει τίποτα. Βέβαια. Και το βράζουμε λίγο το βάτο, το έχουμε σε κοπριά, για να είναι λίγο πιο σκληρό, αθλητικό. Καταλάβες. Και τέλος πάντων, ή από καραγκάτσι, ή από μέλιο, από ξιά, από πλατάνη. Από καρυδιά. Ανάλογα
τι αρισκία έχει το ξύλο και τι θέλουμε εμείς να βγάλουμε. Λοιπόν, με αυτό εδώ, χειροποίητο τώρα. Πάμε εδώ. Αυτό είναι μια πουγμή εμείς τώρα. Ναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τη φωτιά μας κάπου εδώ πέρα και εδώ πέρα ζυγίζουμε και λυγίζουμε. Το πάμε εκεί. Λέμε εδώ, εδώ θα γυρίσει. Πού θα πάει, τέλος πάντων, πού θα ο καβαλάρης μπορεί να καθίσει. Ανάλογα με αυτό δίνουμε την κλίση, σκεπάρι. Και μετά φεύγουμε, πάμε με το σκεπάρι. Χτυπάμε. Κόβουμε. Κόβουμε εκεί που θέλουμε εμείς. Εντάξει. Και στις αναλογίες που πρέπει βάζουμε και γίνεται ένα ξυλίκι που πρέπει να πάει στον πελάτη. Η διαδικασία σίγουρα δεν είναι απλή. Δεν είναι μόνο το χέρι σου. Ναι. Είναι και αυτά που έχεις μάθει από τις γενιές σου. Σήμερα εγώ μπορώ να σου πω ένα παραμύθι. Εσύ να κοιτάς εμένα και εγώ να βάλω κάτι άλλο μέσα. Η τέχνη είναι δύσκολη. Δεν μαθαίνεται εύκολα. Είναι πρώτα η τέχνη, μετά είναι πώς το αγαπάς. Ναι, ναι. Λοιπόν, πώς θα κρατήσεις τις αξίες αυτές. Έχω την τύχη να γυρίσω όλη τη Θεσσαλία. Έχω συνεργαστεί με άτομα. Έχω ό,τι λογιό θες. Θες αγρότες, θες οτιδήποτε. Ακούω παράπονα, ακούω οτιδήποτε. Κάθομαι, είμαι φίλος με αυτούς. Πίνουμε τα τσίγουρα, πίνουμε τις μπύρες, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, δεν είναι μόνο να πάω εγώ και να προσφέρω ένα, ξέρω, ένα σαμάρι. Έτσι ακριβώς, ναι. Είμαι φίλος με τον κόσμο. Δεν είσαι πρώτα με τους ανθρώπους. Ναι. Ναι, έχω δεθεί. Δεν τους βλέπεις σαν αγοραστές. Όχι. Εγώ άμα πάω όπου και να πάω θα λένε ήρθε ο Στέφανος. Είστε τώρα η τελευταία τέρμα, δεν υπάρχει κανένας άλλος στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα υπάρχει. Υπάρχει, στη Θεσσαλία υπάρχει. Δεν υπάρχει. Στη Θεσσαλία όλα χειροποίητα. Αυτό. Ναι. Το ροκάνι. Ροκάνι. Με αυτό παίρνανε τα ξύλα, τα δίνανε, τρώγανε τις γωνίες, τρώγανε το οτιδήποτε, μετά παίρνανε το ξύλο φάι. Και δίνανε. Λιμάρανε, ναι. Και του δίνανε τη μορφή για να μην γρατσουνάει πάνω στα πόδια, για να κάνει το καβαλάρης άνετα. Ιδανικά από τράγω, και τα παίρνετε από την Άμφισσα. Από την Άμφισσα, ναι. Έχει στη Θεσσαλονίκη, αλλά η Άμφισσα φημίζεται για πιο πολύ την επεξεργασία της. Είναι τα top. Ναι. Και έχουμε τώρα το σκουτί. Σαμαροσκούτι. Σαμαροσκούτι. Ναι. Αυτό το είναι από γιδόμαλο. Αποκλειστικά. Δεν γίνεται από κάτι άλλο. Αυτό, όπως γίνονταν οι κάπες παλιά, που έβαζαν οι κάπες, μπράβο. Δεν πάνε να βρέξει. Τίποτα. Τίποτα. Κάτσε έξω στη βροχή, θα είναι τα διάβρωμα. Τα τζουπάνω. Ναι, η κάπα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι το άκυρο. Σίκαλι. Αυτή θερίζεται με το χέρι. Μηχάνημα, με τίποτα, παραδοσιακά, με το χέρι. Τον Ιούνιο. Μόλις πάρει αυτό το χρώμα, πρέπει να το θερίσει. Λοιπόν, και πάμε εδώ. Εδώ τώρα, δεν είναι ούτε να πας με πόντους, ούτε ξέρω εγώ. Η εμπειρία σου λέει, αυτό είναι ένα σαμάρι. Πού είναι το μουνάρι, εσύ πρέπει να φτιάξεις τα ανάλογα ψαράκια εδώ πέρα. Γιατί όταν φορτώνει το ζώο, ανάλογα το μέγεθος του ζώου, να κάνεις ή μεγάλα ή μικρά, για μην το χτυπάνε, πας στο φόρτωμα. Έτσι. Και θα βάλεις τις αναλογίες. Όπως είναι μια γυναίκα. Όπως πάει μια γυναίκα σε ένα μαγαζί τώρα, να το πω έτσι λαϊκά. Αν είναι μια χουντρή, θα δοκιμάζει 100 χρήματα. Είναι ανάλογα με το μέγεθος του ζώου. Μπράβο. Είναι large, extra large. Εγώ πάω extra large. Αυτό είναι το μέτρο μου. Έτσι. Αυτό είναι το μέτρο μου, το παραδοσιακό. Πας μετράς το ζώο πρώτα. Ναι, αυτό είναι το μέτρο μου. Αυτό είναι το μέτρο σου. Ναι, η πύχη.
Έτσι. Τη λένε πύχη. Σαμαράτικο μέτρο. Ναι, σαμαράτικο μέτρο. Είναι άλλο του μαρτώ. Είναι όπως έχουν, ξέρω εγώ, ανα κόμπο, έχει και. Ναι, στα 8 πόντους. Στα 8 πόντους. Και εγώ πάω με τις πύχες. Λέω ότι θέλω αυτό το σαμάρι. Το μετράω εγώ, λέει 8 ρούπια. Εγώ βάσει γνώσεως λέω ότι 8 ρούπια βγαίνει 70 πόντους, ξέρω εγώ. Τελείωσε. Εκεί θα το πάω. Και φτάνουμε και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι αυτό. Καταρχήν μας αγαπάει όλη η Ελλάδα. Έχω, τι να σας πω τώρα κύριε Βασίλη, Λαμία, θες Βόλο, θες Γρεβένα, θες Καστοριά, να πω νησιά. Μύκονο, να μην υπερευθολογώ και να σας τα πω Μύκονο. Εντάξει. Έχω σε ξέρω, είσαι, είσαι μάστορας, ναι. Είστε μαστόρια. Και όλα γίνονται εδώ μέσα. Εδώ μέσα. Όπως παλιά. Όπως παλιά, όλα με τα χέρια. Έχω ένα άλλο που έχω κορδέλα και μια πλάνη και βγάζω λίγο τα ξύλα, κόβω τα ξύλα. Δεν είναι εδώ πέρα, είναι ενδιάμεσα κάπου αλλού. Και συνεχίζω αυτό που με έμαθε ο πατέρας μου, τον πατέρα μου τον έμαθε ο παππούς μου, ναι. Προπάππος μου. Και εσύ τώρα, για τον τελευταίο λες. Το μεγάλο. Το τελευταίο σου μεγάλο. Να είσαι δυνατός, να είστε δυνατοί. Και πάμε πιούμε ένα νερό. Όχι νερό, όχι νερό. Νερό της φωτιάς θα πιούμε. Ουι, έχει φωτιά. Φούρνος παραδοσιακός. Που κάναμε το ψωμί, που κάνουμε ακόμα. Με προζύμι και κάνω ακόμα, ναι. Τώρα είναι κάνα ψητό, κάνα ψητό μέσα. Και ψητό. Τα πάντα. Ωραία, αυτός είναι ο παλιός ο φούρνος. Ο παλιός. Και έχετε και μπάρμπεκ και στις μερακλίδες, παιδί. Α, και στις μεταλίδες και μερακλίδες. Μάκο, μάκο, το μάκο που βγαίνει. Το μάκο, τη γριάντα την έλεγαν, κερά, την έλεγαν, ναι. Άντε, να είστε καλά, ραντεβού για ψωμί. Για ψωμί τι συνέβησε, η πόρτα είναι ανοιχτή. Και τα σκυλιά. Και τα σκυλιά όλα ανοιχτά. Και τα γατιά. Πάρ' και την γάτα, αυτή είναι η γάτα. Αυτή είναι η γάτα, είναι, έλα μπρε Μαρίκα. Πήγαμε. Πάμε. Εγώ αρρώστια με την μπάλα. Άντε. Άστο. Παναθηναϊκός, βουλ. Τρέλα, τρέλα, σαραβάκου, σκάρια. Ουί. Και μαζέχα, τίποτα άλλο δεν σου λέω. Λοιπόν, ραντεβού το χειμώνα. Πρώτα ο Θεός, πρώτα ο Θεός του χειμώνα. Έτσι, άντε φυλάκια. Να είσαι καλά. Άντε. Χαμός. Σε από βοσκούν τα προ...